Να πούμε ότι βρίσκεται εδώ και ο πρόεδρος της Ένωσης Γονέων Υγείας, ο Ζωήτος. Στο πεδίο Ψ ζήμωσαν στο παραμύθι μαθητές εντάξεις 11 τάξης του 2012-2013 και το υπογράψαν τα ίδια τα παιδιά 2 χρόνια μετά, σημερινή σήμα καθένα, με την κατοδίκηση του Βασίλη Γεγακού. Κάποτε γινόταν ένας φοβερός πόλεμος στη γη. Υπήρχε πολύ μίσος και κακία στον κόσμο. Χιλιάδες άνθρωποι σκοτώνονταν άδικα. Γονείς έκαναν τα παιδιά τους και παιδιά έμεναν ορφανά. Στον τόπο εκείνο υπήρχε μεγάλη δυστυχία. Έτυχε εκείνη την εποχή να γεννηθεί ένα παιδί. Επειδή όμως είχε δηλητηριαστεί από την κακία και το μίσος, δεν ήταν ένα συνηθισμένο παιδί από σάρκα και οστά, αλλά ήταν ένα παιδί οξύ. Το παράξενο παιδί μεγάλωσε. 6 χρονών οι γονείς του το έγραψαν στο 23ο Δημοτικό Σχολείο Νίκαιας. Λίγα χρόνια αργότερα ήταν κιόλας 9 ετών και παρακολουθούσε μαθήματα στην 4η τάξη στο Δ1. Η παρουσία του στην τάξη ήταν προβληματική. Καθόταν μόνο του σε ένα θρανείο στη γωνιά της αίθουσας, μακριά από όλους τους μαθητές του. Κανένας δεν τολμούσε να το ακουμπήσει, γιατί όλα τέλειωνε. Οι συμμαθητές του δεν το έπαιρναν ποτέ στο παιχνίδι τους και δεν το προσκαλούσαν στα πάρτι που οργάνωσαν. Το παιδί ήταν δυστυχισμένο. Δεν είχε νιώσει ποτέ αγάπη. Ακόμα και οι γονείς του δεν το αγκάλιασαν και δεν το φίλησαν ποτέ που μπορούσαν να τους πλάξει. Στα μαθήματα δυσκολευόταν. Δεν μπορούσε να διαβάσει, γιατί τα τετράδια και τα βιβλία έλειωναν στα χέρια. Ούτε μολύβι μπορούσε να πάρει για να γράψει. Όμως ήταν έξυπνο παιδί. Είχε οξύ πνεύμα. Μια μέρα τα παιδιά αποφάσισαν να βοηθήσουν τον παράξενο συμμαθητή. Να τον στείλουμε σε άλλο σχολείο που θα υπάρχουν και άλλα παιδιά οξέα. Εκεί θα είναι χαρούμενος, πρότεινε ένα παιδί. Γιατί να τον διώξουμε από την τάξη μας? Μήπως δεν τον αγαπάμε? Διαφώνησε ένας μαθητής. Πρέπει να βρούμε μια λύση για να μείνει μαζί μας, συμφώνησαν. Να παραγγείλουμε μια πανοπλία για να τον ακουμπάμε άφοβα, σκέφτηκε ένα παιδί. Να παραγγείλουμε για το συμμαθητή μας ειδικά βιβλία, τετράδια, μολύβια και παιχνίδια από υλικά που δεν καταστρέφονται από το ξύλο, είπε ένα άλλο παιδί. Να παρακαλέσουμε μια μάγισσα να τον μεταμορφώσει σε κανονικό παιδί, πρότεινε ένα κορίτσι. Να προσευχηθούμε να τον βοηθήσει ο Θεός, αντιπρότεινε κάποιος. Κάτι σκέφτηκα, είπε ένα κορίτσι. Ο συμμαθητής μας έγινε παιδί οξύ, επειδή δηλητηριάστηκε από το μίσος του πολέμου. Ποιο είναι το αντίδοτο για το μίσος? Ποιο? Ρώτησαν πολλά στόματα μαζί. Φυσικά η αγάπη, είπε το χαμογελαστό το κορίτσι. Βέβαια η αγάπη. Πώς δεν το σκεφτήκαμε νωρίτερα? Αν του προσφέρουμε πολύ αγάπη, ίσως αποβάλει το οξύ που τον έχει δηλητηριάσει. Αυτό θα κάνει. Τα παιδιά άρχισαν να σκέφτονται τρόπους για να χαρίσουν την αγάπη στους συμμαθητές. Να τον κάνουμε φίλο μας, να τον βάζουμε στα παιχνίδια μας, να τον βοηθάμε στα μαθήματα, να τον χαρίζουμε όμορφες ζωγραφιές. Αρκούν αυτά? Αναρωτήθηκε ένα παιδί. Πρέπει να σκεφτούμε κάτι πιο δραστικό. Το μίσος που δηλητηρίασε το παιδί ήταν πολύ. Πρέπει και η δόση αγάπης που θα προσφέρουμε να είναι μεγάλη για να εξυπετερώσει το οξύ. Να πείσουμε τους ανθρώπους να σταματήσουν τους πολέμους, πρότεινε ένας. Δεν νομίζω να μας ακούσουν, είπε ένα κορίτσι. Να φυλακίσουμε το μίσος και να το διώξουμε έξω από την γη, πρότεινε ένα άλλο παιδί. Να ανακαλύψουμε σπόρους αγάπης και να σπείρουμε με αυτούς όλη τη γη. Όμορφη ιδέα, αλλά πού να την βρούμε? Είμαστε λίγοι και αδύναμοι. Αν ζητούσαμε τη βοήθεια όλων των ανθρώπων της γης, ίσως γινόμασταν ισχυροί, είπε κάποιο παιδί. Καλή ιδέα. Να ζητήσουμε από τους χρήστες του διαδικτύου να στείλουν στο συμμαθητή μας πολλά μηνύματα αγάπης. Αυτό θα κάνουμε. Την επόμενη μέρα ήρθαν στο ηλεκτρονικό ταχυδρομείο του σχολείου χιλιάδες μηνύματα συμπαράστασης και αγάπης. Αλλά και με το ταχυδρομείο έφτασαν πολλές επιστολές, δέματα και μπουκέτα με κόκκινα δροσερά τριαντάφυλλα. Οι μαθητές του Δ1 άνοιγαν τα γράμματα και τα διάβαζαν μεγαλόφωνα. Όταν το παιδί οξύ
άκουσε όλα αυτά τα μηνύματα χάρης, συγκινήθηκε πολύ και άρχισε να κλαίει. Με το κλάμα βγήκε από μέσα του όλο το οξύ και μεταμορφώθηκε σε ένα κανονικό παιδί. Όλοι πια το αγκάλιασαν άφοβα και έζησαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. Και αυτό το παραμύθι με τη βοήθεια των συλλόγων και των ενώσεων και των ομοσπονδιών πρέπει να πάει σε όλους τους πολεμοκάπηλους και ας αρχίσουμε από τον Υπουργό Εθνικής Άμυνας. Μπορείτε, αλλά μπορείτε να δείτε. Πάλι στο ζευγάρι. Δήλωσαν το παραμύθι μαθητές της Πέμπτης το 2013-2014 με την καθοδήγηση του Βασίλη Γερκατσούλη που το υλογράφησαν οι ίδιοι το επόμενο σχολικό έτος, το φετινό, με νόμιτα 1, την καθοδήγηση της Μαρίας του Βασιλοπούλου. Το παραμύθι απέδωσε ουσιαστικά η κυρία Κάτια Κοντικάκη σε μια θεατρική παράσταση που βρέθηκε στην υποφέρα των περασμένων εβδομάδων. Μια φορά και ένα καιρό, ο ουρανός ακουμπούσε πάνω στη στενιά και στη θάλασσα και οι αγελάδες σήκωναν τα κεφάλια τους και τον έβλεπαν. Εκείνη την εποχή, οι μαθητές του Α1 του 23ου Δημοτικού Σχολείου Λύκειας έπαιζαν μπάλα στην αυλή του σχολείου τους. Ένα παιδί, ο Δημήτρης, κλώτσισε την μπάλα δυνατά. Η μπάλα πετάχτηκε πολύ ψηλά και έπεσε πάνω στο φεγγάρι. Τώρα, πώς θα την κατεβάσουμε, αναρωτήθηκαν τα παιδιά. Θυμήθηκαν ότι όταν η μπάλα τους έπεσε πάνω στα κλαδιά του πέφτου της αυλής, σημάδευαν με μια άλλη μπάλα την πρώτη, την χτυπούσαν και έπεφταν και οι δύο. Πήραν λοιπόν μια δεύτερη μπάλα, την πέταξαν ψηλά, αλλά και αυτή στάθηκε πάνω στο φεγγάρι. Μετά την πέταξαν κι άλλη, κι άλλη. 6 μπάλες στάθηκαν πάνω στο φεγγάρι και δεν διέρχονταν άλλη. Δεν μπορούμε να παίξουμε ποδόσφαιρο χωρίς μπάλα, είπαν απογοητευμένα τα αγόρια. Ούτε μίλα και βόλεϊ, είπαν στεναχωρημένα τα κορίτσια. Στο διάβολο, μπροστά στις τουαλέτες, υπάρχει μια μεγάλη σκάλα. Να τη στήσουμε και να ανέβουμε στο φεγγάρι, πρότεινε ένα παιδί. Η σκάλα είχε το κατάλληλο ύψος. Όλα τα παιδιά ήθελαν να ανέβουν στο φεγγάρι. Δεν είχαν ανέβει εξάλλου ποτέ. Σε λίγο, όλοι οι μαθητές του Α1 τμήματος βρίσκονταν πάνω στο φεγγάρι. Μάζεψαν τις μπάλες. Την ώρα όμως που ήταν έτοιμη να κατέβει, φύσηξε ένας δυνατός αέρας και η σκάλα έπεσε κάτω. Τα παιδιά έμειναν πάνω στο φεγγάρι. Δεν ήξεραν πώς να κατέβουν. Δεν είχαν μαζί τους σκηνή. Τότε η Δήμητρα έψαξε τις τσέπες της και βρήκε ένα μήλο. Της το είχε δώσει η μητέρα της για να το φάει στο διάλειμμα. «Πεινάω σαν λύκος», είπε και το έφαγε το μήλο. Τα κουκούτσια τα έφτιασε και εκείνα έπεσαν στη γη. Η ώρα περνούσε. Τα παιδιά δεν μπορούσαν να βρουν μια λύση. Φοβισμένα άρχισαν να κλαίνε. «Θέλω να πάω στη μαμά μου», έλεγε και κλαψούριζε το ένα. «Με περιμένει ο μπαμπάς», έλεγε ένα άλλο και έγινε μαύρο δάκρυ. «Θα με ψάχνει η αδερφή μου», έλεγε ένα τρίτο κλαίγοντας. Τα δάκρυα των παιδιών έπεφταν στη γη, εκεί που είχαν πέσει τα κουκούτσια του μήλου της Δήμητρας. Και τότε έγινε κάτι απίθανο. Τα κουκούτσια ποτίστηκαν από τα δάκρυα και πολύ γρήγορα φύτρωσε μια μιλιά, ψήλος απότομα. Τα κλαδιά της ηλίου χτυπούσαν στο φεγγάρι. «Θα απαντήσουμε στα κλαδιά της μιλιάς και θα κατέβουμε», είπαν χαρούμενα τα παιδιά. Μάζεψαν τις μπάλες τους, πήρησαν από τα κλαδιά σε κλαδί της μιλιάς και σε λίγο πάτησαν στη γη. Έτρεξαν στα σπίτια τους και είπαν στους γονείς τους τι είχε συμβεί. Εκείνοι δεν πίστεψαν στα λόγια τους. «Παραμύθια που φτιάξατε με τον κύριο Βασίλη είναι αυτά», τους είπαν. Όμως εμείς, οι μαθητές του Α1, ξέρουμε την αλήθεια. Μέσα στις τσέπες μας κρύβουμε όλοι μια χούφτα φεγγαρόσκολη. Τη μαζέψαμε από το φεγγάρι που πήγαμε. Το πισωπάπλωμα. Ζήμωσε το παραμύθι μαθήτρια της Πέμπτης τάξης του ΕΕ του 2012-2013, η Λύσια Βερτζίδη, και το εικονογράφησαν μαθητές της Δευτέρας του Β1 της Ιωθετινής. Ήταν το φετινό Β1, η ταυτή της Μαρίας του Βασιλοπούλου. Έχετε βαρεθεί να ξυπνάτε μες στη νύχτα πεινασμένη και να πηγαίνετε στην κουζίνα να φάτε? Ήρθε η λύση. Το πιτσοπάπλωμα. Είναι ένα πάπλωμα φτιαγμένο από πίτσα μαργαρίνας.
Είναι το πιο σύγχρονο, φτηνό, νόστιμο πιτσοπάπλωμα στην αγορά. Σας βεβαιώνω πως δεν έχει κανένα ελάττωμα. Θα μου πείτε πως δεν έχει, αφού άμα το αφήσεις θα χαλάσει πίτσα. Και όμως υπάρχει λύση. Μόλις σηκώνεστε από το κρεβάτι, θα ανοίγετε το φερμουάρ της παπλωματοθήκης και θα βάλετε μέσα παγάκια. Άμα την ψάσετε τη νύχτα θα έχετε και νερό. Εκτός από το πιτσοπάπλωμα, αν μας πάρετε τηλέφωνο εγκαίρως και δώσετε την παραγγελία σας, θα σας δώσουμε δώρο μια θερμοφόρα με ζεστή σοκολάτα και μια κουδουνίστρα με καραμελάκια. Τρέξτε να προλάβετε το πιτσοπάπλωμα. Πίτσα και πάπλωμα 2 σε 1. Ελληνικό στα αστέρια. Ζήμωσαν το παραμύθι μαθητές του φετινού Β2 με την καθοδήγηση του Βασίλη Γεργατσούλη και τεχνογράφησαν υφάσματα με την καθοδήγηση σε μια πολιά του Βασίλη Γεργατσούλη. Μια φορά και ένα καιρό, ο ουρανός ακουμπούσε πάνω στη στεριά και στη θάλασσα και οι αγελάδες σήκωναν τα κεφάλια τους και τον έβλεπαν. Εκείνη την εποχή, οι μαθητές του Β2 του 23ου Δημοτικού Σχολείου Ινδίας έπαιζαν κυνηγητό και κρυφτό. Αφού ο ουρανός ήταν τόσο χαμηλά, κρύβονταν πίσω από σύννεφα και αστέρια. Συχνά πηδούσαν από το ένα αστέρι στο άλλο ή σκαρφάλωσαν σε άλλους πλανήτες, όπου απασχολούνταν με κυκλοφορική και φύτευαν λαχανικά και βότανα. Όταν ήθελαν να ψαρέψουν, ανέβαιναν σε ένα ταξιδιάρικο σύννεφο και από εκεί έριχναν το αγκίστριο του στον ωκεανό. Εκεί κοντά ζούσε ένας κακός γίγαντας. Η μεγάλη του λαχτάρα ήταν να φάει αστερόσωπα. Έτσι άρχισε να πλώνει τις χερούγλες του και να κλέβει από τον ουρανό τα αστέρια. Δίχως το γλυκό φως τους, οι νυχτιές των ανθρώπων έγιναν σκοτεινές. Μια μέρα ο γίγαντας σκέφτηκε: γιατί να κόβω ένα-ένα τα αστέρια, θα πάρω μιας όλα μαζί από τον ουρανό και θα τα μαγειρέψω και θα κάνω σε 2 χορταστικοί αστερόσωπα. Εκείνη την ώρα έτυχε να βρίσκονται πίσω από τα σύννεφα κρυμμένα πολλά κακιά. Ο κακός γίγαντας έχωσε βιαστικά σε ένα τεράστιο σακί ό,τι υπήρχε πάνω στον ουρανό, τα αστέρια, τα σύννεφα, τους πλανήτες, αλλά και όλα τα παιδιά. Έριξε το σακί στην πλάτη του, το έφερε στον πύργο του και τα κούμπησε σε μια γωνιά. Τα παιδιά έπρεπε να πούνε το σακί. Αλλά πώς? Ένα παιδί πρότεινε μια λύση. Τα αστέρια έχουν αιχμηρές γωνίες. Να σκίσουμε με τα αστέρια το σακί και να φύγουν. Έσχισαν το σακί και ένα-ένα τα παιδιά βγήκαν έξω. Τότε άκουσαν ένα θόρυβο. Ήταν η γυναίκα του γίγαντα που επέστρεφε στον πύργο. Βιαστικά μπήκαν και κρύφτηκαν μέσα σε ένα σιρτάρι του κομμωδίνου της γιγάντισσας. Η γιγάντια γυναίκα όμως άνοιξε το σιρτάρι. Είδε μέσα τα παιδιά και σκέφτηκε ότι ήταν δώρο του άντρα της. Χαρούμενη, σόλισε τα παιδιά στα μαλλιά της. Όμως ήταν πολύ κουρασμένη. Ξάπλωσε στο κρεβάτι της και αποφύγηκε. Όταν άρχισε να ροχαλίσει, τα παιδιά βγήκαν από τα μαλλιά της. Σκέφτηκαν να φύγουν μακριά από τον πύργο. Τότε ήταν το σκισμένο εκεί. Δεν πρέπει να αφήσουμε τους πλανήτες, τα σύννεφα και τα αστέρια να καταλήξουν στο τσουκάλι και στην κοιλιά του γίγαντα, είπαν. Από την τρύπα του σακιού έσυραν έξω τα σύννεφα. Ήταν ελαφριά και μαλακά, σαν να ήταν φτιαγμένα από βαμβάκι. Τα παιδιά ακούμπησαν πάνω στα σύννεφα τα αστέρια και τους πλανήτες, ανέβαιναν και τα ίδια. Άνοιξαν το παράθυρο και ένα-ένα τα σύννεφα με το χαρτία τους βγήκαν πετώντας από τον πύργο του γίγαντα. Μόνο ένα παιδί έμεινε πίσω. Είχε ξεριζώσει από ένα πλανήτη ένα βοτάνι από αυτά που είχαν φυτέψει εκεί. Πλησίασε το αναμενοτζάκι, πάνω στη φωτιά βρισκόταν ένα τεράστιο τσουκάλι. Μέσα του έβραζε νερό, στο οποίο θα έριχνε ο γίγαντας στα αστέρια για να ετοιμάσει την αστερόσωπάτη. Το παιδί ακούμπησε το βοτάνι δίπλα στο τσουκάλι του γίγαντα. Μετά πήδησε και εκείνο στο τελευταίο που λέει ο σύννεφο και όλα τα παιδιά έφυγαν μακριά από το επιθυμητό πύργο. Σε λίγο μπήκε στην κουζίνα ο γίγαντας. Είδε το σακί σκισμένο και τα αστέρια να λείπουν. Θύμωσε πάρα πολύ. Πλησίασε στο τσάκι και είδε δίπλα στο τσουκάλι ένα μάτσο πόρτα. Ήταν πολύ πεινασμένος. Αφού του έκλεψαν τα αστέρια και δεν είχε υλικά για να μαγειρέψει αστερόσωπα, σκέφτηκε πως δεν θα ήταν κακή ιδέα να βράσει από αυτά τα πόρτα και να φάει σκέτη πορτόσουπα. Όταν όμως ο γίγαντας έφαγε τη σούπα του, τον έπιασε ένα φοβερό γέλιο. Άρχισε να γελάει και να γελάει και να γελάει. Δεν μπορούσε να σταματήσει. Τότε κατάλαβε. Δεν ήταν συνηθισμένα πόρτα αυτά που έφαγε, αλλά γαργαλοβότανα. Τα παιδιά του είχαν σκαρώσει αυτό το πινέ. Οι ώρες περνούσαν, αλλά ο γίγαντας δεν μπορούσε να ηρεμήσει.
Έτρεξε στα παιδιά και τα παρακάλεσε να φιλεπιθούν. Εκείνο του είπαν ότι ξέρουν τη λύση για το πρόβλημά του. Θα μπορούσαν να του δώσουν ένα άλλο βοτάνι που εξουδετερώνει τη δράση του γαργαλοπόταμου. Και το βοτάνι αυτό λέγεται αντιγαργαλοπόταμο. Δώστε μου γρήγορα αυτό το μαγικό βοτάνι και εγώ θα σας δώσω ό,τι μου ζητάτε, είπε ο γίγαντας στα παιδιά και όλοι ξεκρατιζόταν στα γέλια. Το μόνο που ζητάμε ως αντάλλαγμα είναι να μην πειράξεις ποτέ ξανά τα αστέρια. Είναι τα στολίδια του ουρανού μας και τα χρειαζόμαστε εμείς οι άνθρωποι. Χαχαχα, δέχομαι τους όρους σας. Χαχαχα. Ο γίγαντας έδωσε την υπόσχεσή του και τα παιδιά του έδωσαν το αντιγαργαλοπόταμο. Σε λίγο ο γίγαντας σταμάτησε να γαργαλιέται. Τότε ένα παιδί κάλεσε όλα τα άλλα κοντά. Κάτι είπαν μεταξύ τους. Ο γίγαντας ήταν έτοιμος να γυρίσει στο πύργο του. Περίμενε, του φώναξαν τα παιδιά. Ξέρουμε πόσο πολύ αγαπάς την αστερόσουπα. Έχουμε μια ιδέα. Έχεις δει πως μερικά βράδια πέφτουν από τον ουρανό κάποια αστέρια? Ναι, είναι τα πεφταστέρια, είπε ο γίγαντας. Αυτά λοιπόν τα αστέρια. Σκεφτήκαμε να σου επιτρέψουμε να τα μαζέψεις. Αν τα φυλεύεις στον κήπο σου, θα φυτρώσουν αστερόπετρα και θα βγάλουν πάνω στα κλαδιά τους άλλα αστέρια. Μπορείς να φτιάχνεις αστερόσουπες με τα δικά σου αστέρια που θα καλλιεργείς. Ο γίγαντας ευχαρίστησε τα παιδιά και χαρίμονα να σου δείξει στο πύργο του. Από τότε τρέφεται μια θρεπτική αστερόσουπα από την εκεί που καλλιεργεί, ενώ ο ουρανός βλάπτει στολισμένους από τους πλανήτες με χιλιάδες όμορφα αστερά. Ο Ντεφίας, σύμβαση το παραμύθι μαθητής της Τετάρτης Δεύτα 2, 2012-2013 και Κατσίας, το ειδονογράψαν μαθητές της τάξης του, έξι χρονική του 2014, δεν την δουλεύασμα 2, με την καθοδήγηση της εταιρείας Αλαπάτη και τις μαλλιές του Λογασιολογίου του 2014. Ο Ντεφίας. Μια φορά και έναν καιρό υπήρχε ένα περίεργο πλάσμα που το έλεγαν Ντεφία. Δημιουργήθηκε όταν παντρεύτηκε ένας κροταλίας με ένα ντέφι. Στο σχολείο των ζώων τα πήγαινε καλά, όμως δεν είχε κανένα φίλο. Όλοι τον θεωρούσαν περίεργο, επειδή είχε γεννηθεί από δύο διαφορετικά όντα. Ποτέ δεν τον έπαιζαν σε κανένα παιχνίδι. Στη μουσική τα πήγαινε τέλεια, αφού έπαιζε τον εαυτό του. Τα χρόνια περνούσαν και γνώρισε μια όμορφη ντεφίνα και την πατέρα. Μετά από μερικά χρόνια πήγαν σε μια καφετέρια. Ξαφνικά μπήκε στην καφετέρια ένας ληστής και απείλησε με το όπλο του τον ταμείο. Στην καφετέρια υπήρχαν και πολλοί παλιοί συμμαθητές του Ντεφία. Τότε ο Ντεφίας έπαιξε τον εαυτό του και ο ληστής φώναξε: «Τι είναι αυτός ο ήχος? Α, βοήθεια, κροταλίας!» Τρόμαξε και έφυγε χωρίς να βλάψει κανέναν. Τότε όλοι κατάλαβαν την αξία του. Έτσι ο Ντεφίας έκανε πολλούς φίλους. Τα προβλήματά του λύθηκαν και έζησε εκείνος καλά και με σκαλί.